Το τέλος του καλοκαιριού δεν σημαίνει και το τέλος του κήπου. Στην πραγματικότητα αυτή είναι μία από τις πιο σημαντικές περιόδους ολόκληρης της χρονιάς. Οι τελευταίες ντομάτες ωριμάζουν. Οι πιπεριές και οι μελιτζάνες συνεχίζουν να δίνουν καρπούς. Τα κολοκύθια μπορεί ακόμη να παράγουν. Ο βασιλικός βρίσκεται συχνά ακόμη σε ανάπτυξη. Και ξαφνικά δημιουργείται ένα πρόβλημα που γνωρίζει καλά όποιος έχει έστω και λίγα φυτά. Έχουμε περισσότερα τρόφιμα από όσα μπορούμε να καταναλώσουμε άμεσα. Τι κρατάμε, τι μαζεύουμε, τι μπορούμε να συντηρήσουμε, ποια φυτά αξίζει να κρατήσουμε και τι πρέπει να κάνουμε τώρα ώστε ο κήπος να είναι έτοιμος για την επόμενη εποχή. Σήμερα θα ακολουθήσουμε ολόκληρη τη διαδρομή. Από την τελευταία καλοκαιρινή συγκομιδή μέχρι την κουζίνα, την αποθήκευση, τους σπόρους και την προετοιμασία για όσα έρχονται μετά. Πρώτα απ' όλα, μην περιμένεις να τελειώσουν όλα μαζί. Ο κήπος δεν λειτουργεί με ημερολόγιο. Το ότι μπαίνει ο Σεπτέμβριος δεν σημαίνει ότι μια ντομάτα, μια πιπεριά ή μια μελιτζάνα σταματά ξαφνικά να αναπτύσσεται. Η θερμοκρασία, η ηλιοφάνεια, η περιοχή, η ποικιλία και η κατάσταση του φυτού επηρεάζουν το πόσο θα συνεχίσει να παράγει. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό στην Ελλάδα. Άλλες συνθήκες επικρατούν στη Βόρεια Ελλάδα, άλλες στην Αττική, άλλες στην Κρήτη, άλλες σε ένα ορεινό χωριό και άλλες σε ένα προστατευμένο μπαλκόνι μέσα στην πόλη. Γι' αυτό δεν ξεριζώνουμε ένα υγιές παραγωγικό φυτό απλώς επειδή άλλαξε ο μήνας. Κοιτάζουμε το φυτό, κοιτάζουμε τον καιρό και αποφασίζουμε ανάλογα. Ας ξεκινήσουμε από τις ντομάτες. Στο τέλος της καλοκαιρινής περίοδου μπορεί να έχουμε ταυτόχρονα ώριμες κόκκινες ντομάτες, ντομάτες που μόλις αρχίζουν να αλλάζουν χρώμα και άλλες που παραμένουν πράσινες. Οι ώριμες ντομάτες καλό είναι να αξιοποιούνται όταν βρίσκονται ακόμη σε καλή κατάσταση. Και όταν η παραγωγή είναι μεγαλύτερη από όσοι μπορούμε να φάμε φρέσκια, έχουμε πολλές επιλογές. Μπορούν να γίνουν σάλτσα, μπορούν να ψηθούν, μπορούν να καταψυχθούν για μελλοντική χρήση σε μαγειρεμένα φαγητά, μπορούν επίσης να αποξηρανθούν με κατάλληλη διαδικασία. Εδώ όμως υπάρχει μια σημαντική λεπτομέρεια. Μια ντομάτα που έχει καταψυχθεί δεν θα επιστρέψει στην αρχική της υφή όταν αποψυχθεί. Η κατάψυξη δημιουργεί κρυστάλλους πάγου και επηρεάζει τη δομή των φυτικών κυτάρων. Γι' αυτό, μια αποψυγμένη ντομάτα μπορεί να είναι εξαιρετική για σάλτσα, σούπα ή μαγειρευτό, αλλά όχι απαραίτητα για μια σαλάτα όπου θέλουμε τη σφιχτή υφή της φρέσκιας ντομάτας. Και αυτό μας δίνει έναν πολύ χρήσιμο κανόνα. Δεν συντηρούμε απλώς ένα τρόφιμο. Σκεφτόμαστε από πριν πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Και τι γίνεται με τις πράσινες ντομάτες. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι χάθηκαν. Ντομάτες που έχουν φτάσει σε επαρκές στάδιο ανάπτυξης μπορούν να συνεχίσουν την ορίμανσή τους μετά τη συγκομιδή. Δεν μπορούν όμως όλες οι πολύ άγουρες ντομάτες να δώσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα δεν υπάρχει μαγικό κόλπο που μετατρέπει οποιαδήποτε μικρή πράσινη ντομάτα σε τέλεια ώριμη ντομάτα. Η ωριμότητα στην οποία συγκομίστηκε εξακολουθεί να έχει σημασία. Πάμε στις πιπεριές. Εδώ υπάρχει κάτι που πολλές φορές ξεχνάμε. Μια πράσινη πιπεριά μπορεί σε πολλές ποικιλίες να είναι απλώς ένας καρπός που βρίσκεται σε διαφορετικό στάδιο ωρίμανσης από την τελική κόκκινη, κίτρινη ή πορτοκαλί μορφή του. Καθώς ωριμάζει, αλλάζουν το χρώμα, το άρωμα και συχνά η αντίληψη της γλυκύτητας. Αν λοιπόν το φυτό παραμένει υγιές και οι συνθήκες το επιτρέπουν, δεν υπάρχει λόγος να μαζέψουμε όλους τους καρπούς την ίδια στιγμή. Από την άλλη, όταν έχουμε μεγάλη ποσότητα, οι πιπεριές είναι εξαιρετικά ευέλικτες στην κουζίνα. Μπορούν να ψηθούν, να μπουν σε σάλτσες, να χρησιμοποιηθούν σε μαγειρευτά και μπορούν να καταψυχθούν για μελλοντικό μαγείρεμα. Πάλι όμως πρέπει να θυμόμαστε τη διαφορά ανάμεσα στην ασφάλεια και στην ποιότητα. Η κατάψυξη σταματά την ανάπτυξη των μικροοργανισμών όσο το τρόφιμο παραμένει σωστά κατεψυγμένο. Δεν σημαίνει όμως ότι η υφή θα παραμείνει ίδια με εκείνη του φρέσκου προϊόντος. Οι μελιτζάνες έχουν διαφορετική ιστορία. Δεν θέλουμε απαραίτητα τον μεγαλύτερο δυνατό καρπό. Μια μελιτζάνα που παραμένει υπερβολικά πολύ πάνω στο φυτό μπορεί να περάσει το καλύτερο στάδιο ποιότητάς της.
Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ένας καρπός σε καλή κατάσταση και στο κατάλληλο στάδιο για την ποικιλία του. Και όταν έχουμε πολλές, τις αξιοποιούμε όσο ακόμη έχουν καλή ποιότητα. Ψήσιμο, σάλτσες, μαγειρευτά, πουρές και αλίματα. Παρασκευές που μπορούν να μαγειρευτούν και, όπου ενδείκνυται, να καταψυχθούν. Δεν περιμένουμε να αρχίσει ένα λαχανικό να χαλάει για να αποφασίσουμε ότι πρέπει να το συντηρήσουμε. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα λάθη. Η συντήρηση δεν επαναφέρει την ποιότητα που έχει ήδη χαθεί. Ξεκινάμε με καλό προϊόν. Το ίδιο ισχύει και για τα κολοκύθια. Όσο ένα φυτό συνεχίζει να παράγει υγιείς καρπούς, συνεχίζουμε τη συγκομιδή. Και εδώ το μέγεθος έχει σημασία για την ποιότητα. Τα πολύ μεγάλα κολοκύθια μπορεί να αποκτήσουν διαφορετική υφή και μεγαλύτερους σπόρους. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να πεταχτούν. Σημαίνει ότι ίσως πρέπει να χρησιμοποιηθούν διαφορετικά. Ένα τρυφερό μικρό κολοκύθι μπορεί να είναι ιδανικό για ένα συγκεκριμένο πιάτο. Ένα μεγαλύτερο μπορεί να αξιοποιηθεί σε σούπα, πίτα, γέμιση ή άλλη μαγειρεμένη παρασκευή. Η σωστή κουζίνα δεν ρωτά μόνο, είναι τέλειο. Ρωτά πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί καλύτερα. Και μετά έχουμε τα μυρωδικά. Εδώ το τέλος του καλοκαιριού μπορεί να μας δώσει μία από τις καλύτερες ευκαιρίες για να κρατήσουμε μέρος της παραγωγής. Βασιλικός, δυόσμος, ρίγανη, θυμάρι, δεντρολίβανο. Όμως δεν συμπεριφέρονται όλα τα μυρωδικά το ίδιο. Κάποια διατηρούν εξαιρετικά το άρωμά τους όταν αποξηρανθούν. Άλλα χάνουν μεγάλο μέρος του φρέσκου χαρακτήρα τους. Ο βασιλικός είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Μπορεί να αποξηρανθεί, αλλά το αποτέλεσμα δεν έχει το ίδιο αρωματικό προφίλ με τον φρέσκο βασιλικό. Η κατάψυξη μπορεί να είναι καλύτερη επιλογή όταν μας ενδιαφέρει να κρατήσουμε περισσότερο από το φρέσκο αρωματικό χαρακτήρα για μαγειρεμένες παρασκευές. Η υφή των φύλων μετά την απόψυξη δεν θα είναι ίδια. Αλλά αν ο βασιλικός πρόκειται να μπει σε σάλτσα, σούπα ή άλλη μαγειρεμένη παρασκευή, αυτό μπορεί να μην έχει ιδιαίτερη σημασία. Και εδώ επιστρέφουμε στον ίδιο κανόνα. Πρώτα αποφασίζουμε πώς θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα τρόφιμο, μετά επιλέγουμε πώς θα το συντηρήσουμε. Υπάρχει όμως κάτι ακόμη που μπορούμε να πάρουμε από τον καλοκαιρινό κήπο. Όχι για να το φάμε φέτος, αλλά για να το φυτέψουμε ξανά. Και εδώ χρειάζεται να καταλάβουμε μια πολύ σημαντική διαφορά. Δεν είναι όλοι οι σπόροι ίδιοι ως προς το αποτέλεσμα που θα δώσουν την επόμενη χρονιά. Τους σπόρους. Αν έχουμε μια σταθερή, ανοιχτής επικονίασης ποικιλία και η παραγωγή σπόρου έχει γίνει σωστά, μπορούμε να διατηρήσουμε χαρακτηριστικά της ποικιλίας. Αν όμως το φυτό προέρχεται από υβρίδιο πρώτης γενιάς, αυτό που συχνά βλέπουμε γραμμένο ως F1, οι σπόροι της επόμενης γενιάς δεν είναι βέβαιο ότι θα δώσουν φυτά με τα ίδια χαρακτηριστικά. Μπορεί να φυτρώσουν, αλλά το αποτέλεσμα μπορεί να διαφέρει σημαντικά από το φυτό από το οποίο πήραμε τον καρπό. Αυτός είναι και ο λόγος που το να κρατήσεις απλώς σπόρους από μια ωραία ντομάτα δεν εγγυάται ότι του χρόνου θα πάρεις ακριβώς την ίδια ντομάτα. Χρειάζεται να γνωρίζεις τι ποικιλία έχεις. Και τώρα πάμε σε κάτι που θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Τα βάζα. Στο τέλος του καλοκαιριού είναι πολύ συνηθισμένο να βλέπουμε ντομάτες, λαχανικά, σάλτσες και τουρσιά να μπαίνουν σε βάζα για τον χειμώνα. Αλλά εδώ δεν αυτοσχεδιάζουμε. Το ότι ένα βάζο έκλεισε δεν σημαίνει από μόνο του ότι το περιεχόμενό του είναι ασφαλές. Η οξύτητα του τροφίμου, η θερμική επεξεργασία, ο χρόνος, η θερμοκρασία, το μέγεθος του δοχείου και η ίδια η συνταγή έχουν σημασία. Ιδιαίτερα στα τρόφιμα χαμηλής οξύτητας, η λανθασμένη οικιακή κονσερβοποίηση μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες στις οποίες μπορεί να αναπτυχθεί το βακτήριο που προκαλεί αλαντίαση. Και υπάρχει κάτι ακόμη σημαντικό. Ακόμη και οι ντομάτες δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται όλες αυθαίρετα ως αρκετά όξινες για οποιαδήποτε μέθοδο κονσερβοποίησης. Γι' αυτό, όταν θέλουμε τρόφιμα σε βάζο που θα παραμείνουν εκτός ψυγείου για μεγάλο διάστημα, χρησιμοποιούμε δοκιμασμένες συνταγές και επίσημες οδηγίες συντήρησης.
Όχι ένα τυχαίο βίντεο. Όχι μια οικογενειακή μέθοδο μόνο και μόνο επειδή πάντα έτσι το κάναμε. Και όχι αυτοσχεδιασμούς στις αναλογίες. Υπάρχει όμως μια πολύ πιο απλή επιλογή για πολλές περιπτώσεις. Η κατάψυξη. Η κατάψυξη είναι εξαιρετικό εργαλείο, αλλά πρέπει να καταλάβουμε τι πραγματικά κάνει. Δεν αποστηρώνει το τρόφιμο. Δεν εξαφανίζει όλους τους μικροοργανισμούς. Σε σωστή θερμοκρασία αναστέλει την ανάπτυξή τους. Όταν το τρόφιμο αποψυχθεί, οι μικροοργανισμοί που έχουν επιβιώσει μπορούν να γίνουν ξανά ενεργοί. Γι' αυτό και το αποψυγμένο τρόφιμο εξακολουθεί να χρειάζεται σωστό χειρισμό. Και υπάρχει και το θέμα της ποιότητας. Όσο γρηγορότερα παγώνει ένα τρόφιμο, τόσο μικρότεροι τείνουν να είναι οι κρίσταλοι πάγου που σχηματίζονται. Οι μεγάλοι κρίσταλοι μπορούν να προκαλέσουν μεγαλύτερη καταστροφή στη δομή των κυττάρων. Γι' αυτό η σωστή κατάψυξη δεν είναι απλώς το βάζω κάπου στην κατάψυξη. Θέλουμε κατάλληλη συσκευασία. Όσο γίνεται λιγότερο περιττό αέρα. Λογικές ποσότητες. Και τρόφιμο που μπαίνει στην κατάψυξη όσο ακόμη βρίσκεται σε καλή ποιότητα. Αλλά δεν πρέπει να κοιτάμε μόνο τι θα πάρουμε από τον κήπο. Πρέπει να κοιτάξουμε και τι αφήνουμε πίσω. Φυτά που έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους. Ξερά ή κατεστραμμένα μέρη. Πεσμένους καρπούς. Φυτικό υλικό που μπορεί να παρουσιάζει ασθένεια. Το τέλος μιας καλλιέργειας είναι ευκαιρία να παρατηρήσουμε τι συνέβη μέσα στη χρονιά. Ποιο φυτό απέδωσε καλά. Ποιο υπέφερε από υπερβολική ζέστη. Πού είχαμε προβλήματα άρδευσης. Πού εμφανίστηκαν ασθένειες. Πού είχαμε περισσότερο ή λιγότερο ήλιο. Αυτές οι πληροφορίες αξίζουν περισσότερο από όσο νομίζουμε. Γιατί ο επόμενος κήπος ξεκινά από αυτά που μάθαμε στον προηγούμενο. Και μετά έρχεται το έδαφος. Ένας παραγωγικός κήπος αφαιρεί θρεπτικά στοιχεία και οργανική ύλη από το σύστημα. Δεν σημαίνει ότι στο τέλος του καλοκαιριού ρίχνουμε τυχαία όσο περισσότερο λίπασμα μπορούμε. Πρώτα κοιτάζουμε τι θέλουμε να καλλιεργήσουμε μετά. Την κατάσταση του εδάφους, την αποστράγγιση, την οργανική ουσία. Και όταν χρειάζεται πραγματική ακρίβεια, μια ανάλυση εδάφους μπορεί να μας πει πολύ περισσότερα από μια εικασία. Περισσότερο λίπασμα δεν σημαίνει αυτομάτως καλύτερο έδαφος. Και τώρα αρχίζει το επόμενο κεφάλαιο. Ο φθινοπορεινός κήπος. Καθώς οι θερμοκρασίες αρχίζουν σταδιακά να υποχωρούν, ανοίγει η δυνατότητα για καλλιέργειες που προτιμούν πιο δροσερές συνθήκες. Φυλλώδη λαχανικά, ραπανάκια, διάφορα είδη λάχανου και, ανάλογα με την περιοχή και την εποχή, άλλες καλλιέργειες ψυχρότερης περίοδου. Εδώ όμως δεν θα δώσουμε μία ημερομηνία για ολόκληρη την Ελλάδα. Γιατί δεν υπάρχει μία ημερομηνία που να λειτουργεί παντού. Η σωστή εποχή σποράς ή μεταφύτευσης εξαρτάται από την περιοχή, το μικροκλίμα, την ποικιλία και τις θερμοκρασίες. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι τη μετάβαση. Το καλοκαίρι δεν τελειώνει και ο κήπος κλείνει. Αλλάζει ο τύπος του κήπου. Και ίσως αυτό είναι το σημαντικότερο πράγμα που μπορούμε να κρατήσουμε από όλο αυτό. Ένας κήπος δεν είναι απλώς ένα μέρος από το οποίο παίρνουμε τρόφιμα. Είναι ένας κύκλος. Φυτεύουμε. Φροντίζουμε. Συγκομίζουμε. Τρώμε. Συντηρούμε. Κρατάμε ό,τι μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μαθαίνουμε από ό,τι δεν πήγε καλά. Προετοιμάζουμε το έδαφος. Και ξεκινάμε ξανά. Οπότε, καθώς τελειώνει το καλοκαίρι, μην κοιτάξεις τον κήπο σου σαν κάτι που τελειώνει. Κοίταξε τι έχει ακόμη να σου δώσει. Μάζεψε τη σοδιά την κατάλληλη στιγμή. Αξιοποίησέ την όσο βρίσκεται ακόμη σε καλή ποιότητα. Συντήρησέ την με τη σωστή μέθοδο. Κράτησε σπόρους μόνο όταν γνωρίζεις τι πραγματικά κρατάς. Καθάρισε και παρατήρησε το χώρο. Και προετοίμασέ τον για την επόμενη καλλιέργεια. Γιατί το τέλος του καλοκαιριού δεν είναι το τέλος του κήπου. Είναι η αρχή της επόμενης εποχής. Food Tutorial Cook Greek